Λοιπόν, φίλοι και φίλοι του Άμπολα Σπορτ, εδώ στο γήπεδο τη Πεύκη, μετά τη λήξη του παιχνιδιού, Πεύκη Ηρακλή Περιστερίου, το οποίο έληξε ισόπαλο χωρί θέματα. Μαζί μα έχουμε τον παίκτη τη Πεύκη, τον Αλέξανδρο Δημοσθενιάδη. Αλέξανδρε, καλησπέρα. Δεν καταφέρατε ούτε και σήμερα να πάρετε του τρει πρώτου βαθμού. Τι έφτιαξε? Εντάξει, όταν παίζει ένα ημίχρονο πολύ καλά, δημιουργεί φάση και δεν σκοράρει. Και άλλοι παίχτε 11 είναι. Κάποια στιγμή θα μπορούν να παίξουν. Στο δεύτερο ημίχρονο δεν είμαστε τόσο καλοί. Δεν δημιουργήσαμε τόσε πολλέ ευκαιρίε. Έπρεπε να βάλουμε 20 το ημίχρονο, χάσαμε πολλέ ευκαιρίε. Δεν τα καταφέραμε. Έτσι το ποδόσφαιρο. Υπάρχουν παράπονα από την διαιτησία, Αλέξανδρε? Εντάξει, τώρα παράπονα από την διαιτησία. Το θέμα είναι οι διαιτητέ να μα βοηθούν να βοηθούν τη διεξαγωγή του παιχνιδιού, να ανεβαίνει το ποδόσφαιρο παιχνίδι. Όταν αυτό δεν συμβαίνει. Ωραία. Αλέξανδρε, εσύ ήσουν στην κάτω των 19 του Παναθηναϊκού. Ήσουν ο αρχηγός της ομάδας και ήρθες φέτος στην Πεύκη. Πώς βλέπεις μέχρι στιγμής έτσι, την ομάδα? Εντάξει, αρχικά είναι πολύ διαφορετικό. Εγώ πρώτη φορά το βιώνω αυτό. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε μια ακόμα όχι τόσο καλή ομάδα, αλλά είμαστε που έχουμε πολύ καλό ποιοτικού παίχτε. Είμαστε καινούργια ομάδα. Θέλουμε χρόνο να δέσουμε και πιστεύω ότι όταν τα δέσουμε θα βγει ένα ωραίο αποτέλεσμα. Ποιο θα είναι ο στόχο τη Πεύκη? Ο στόχο έχουμε πει. Ο στόχο είναι κάθε εβδομάδα να είμαστε καλύτεροι και στο τέλο να μην έχουμε καταφέρει. Σίγουρα η άνοδο ακούγεται συνεχώ. Το θέμα είναι ότι ακόμα δεν μπορούμε να αποδώσουμε. Ενώ έχουμε πολύ ποιοτικού παίχτε. Με τον χρόνο πιστεύω ότι θα καταφέρουμε να μπούμε στο στόχο μα. Πώς είναι το κλίμα με τα υπόλοιπα παιδιά, με τον προπονητή, τον Γιώργο τον Μαρκοζόπουλο? Το κλίμα είναι πολύ καλό, πολύ καλό. Μας έχουν δει πολλοί προπονητές, ο γενικός αρχηγός. Το κλίμα είναι όπως πρέπει να είναι, όπως πρέπει να είναι σε μια ομάδα. Είμαστε όλοι πολύ καλά μεταξύ μας. Ωραία. Αλέξανδρε, ευχαριστούμε και καλή συνέχεια στην ομάδα και σε εσένα.